Αβενδό. Ναι, είναι παλιά ηθοποιός. Είναι η ονομασία του θεάτρου. Ονομασία του θεάτρου που είναι. Όνομα του θέατρο. Α, το σωστό είναι. Μάλιστα, αυτό είναι θεατρείο. Έλα ρε, πάμε. Έχει δύο ονόματα. Α, ωραία. Το ένα λέγεται, πρώτα λέγεται Καραπάντσιο. Ναι. Ναι ρε, δεν είναι. Από ό,τι ξέρω έχετε παρουσίαση. Παρουσίαση τραγούδια. Ωραία. Παρουσίαση δεν θα κάνετε. Σήμερα. Όχι. Γενικά. Ναι, θα έρθουνε τώρα. Ωραία. Απλά 7 είναι. 7 η ώρα θα έρθουνε αυτοί.